Κοιτάξτε, για μας οι αιτίες είναι συγκεκριμένες. Υπάρχει το πρόβλημα. Είπαμε εξ αρχής δεν είναι τόσο μεγάλο όσο θέλουν να το εμφανίσουν κάποιοι, αλλά υπάρχουν κάποια ξενοδοχεία αυτή τη στιγμή που μιλάνε με υπάρχει κίνδυνος μη στελέχωσης, ειδικά όταν η σεζόν έχει κρατήσει στις τάξεις 80 με 100%. Οι αιτίες είναι συγκεκριμένες για μας. Οι κακές εργασιακές σχέσεις, δηλαδή το άλλος να, όταν εργάζεται κάποιος 30 μέρες το μήνα, 7 μέρες την εβδομάδα, με 10 και 12 ώρες και δεν πληρώνεται η περιοριακή απασχόληση, δεν πληρώνεται τα παραπάνω ημερομίσθια, δεν εφαρμόζονται συλλογικές συμβάσεις γιατί εκμεταλλεύεται το κενό ότι δεν υπάρχει υποχρεωτικότητα. Mm-hmm. Όταν χρεώνουμε στις καμαριέρες αντί 10 δωμάτια που υπάρχει σε ένα πεντάστερο διεθνής κανόνας για να τηρούνται και τα υγειονομικά πρωτόκολλα και τους χρεώνουμε 20 δωμάτια και εντατικοποίηση λιγοθυμούν και πάνε στα νοσοκομεία, τέτοια περιστατικά. Και γενικά έχει δυσκολέψει πάρα πολύ αυτή η εργασία με τους μικρούς μισθούς και σε συνδυασμό και με τα τελευταία 2 χρόνια που είχαμε την τουριστική περίοδο, μόλις 3,5 mm-hmm. μήνες, καταλαβαίνουμε όλοι ότι τι δημιουργήθηκε αυτό που βλέπουμε εμείς σαν εργατικό κέντρο. Δημιουργήθηκε μια βίαιη μετακίνηση σε άλλους κλάδους. Μια αναζήτηση έγινε από αυτούς τους εργαζόμενους της εποχικότητας σε κλάδους όπως ο κατασκευαστικός, ακόμα και διανομίες, ακόμη και σε ορισμένες μορφές πρωτογενή τομέα, αλλά και στη μαύρη mm-hmm. εργασία. Κύριε Παπαδάκη, έρχομαι σε εσάς. Καταρχήν θα ήθελα να ξεκινήσουμε την συζήτηση με τα χαρακτηριστικά αυτής της έρευνας που θα δούμε σε πολύ λίγο. Ναι, κύριε Δασκαλάκη, ένα σχόλιο. Βεβαίως. Μέσα στην ίδια ενδιαφέρουσα συζήτηση όπως διεξάγεται. Είπατε πολύ σωστά για τη σημασία του τουρισμού και για την τοπική και για την εθνική οικονομία. Τη γνωρίζουμε και γνωρίζουμε ότι είναι ένας πολύ σημαντικός κλάδος ή αν θέλετε ένα συμπίκνωμα τομέων οικονομικής δραστηριότητας, γιατί είναι και όμορφη χώρη. Αυτό που είπατε για τη συνάρτησή του με την ανεργία είναι κομβικό. Να φέρω μόνο ένα γρήγορο παράδειγμα. Στην Κρήτη, το 2021, με βάση την έρευνα που θα συζητήσουμε, βλέπουμε ότι στο δεύτερο τρίμηνο η ανεργία είναι γύρω στο 16,2% και το τρίτο τρίμηνο, που τι έχει μεσολαβήσει, μια καλύτερη τουρκική σεζόν και μια μερική επανεκκίνηση οικονομίας, πέφτει στο 10,3%. Καταλαβαίνουμε και τη σημασία για την ανεργία. Άρα έχουμε μια μείωση της τάξης του 6% μέσα σε αυτό το χρόνο. 6 ποσοστιαν μονάδα. Είναι ένα μεγάλο ποσοστό. Ένα πάρα πολύ μεγάλο ποσοστό. Η έρευνα, θα δούμε κάποια στοιχεία εξειδικευμένα για την απόψινή ατζέντα της μεγάλης ερευνητικής δουλειάς που κάνουμε Πανεπιστήμιο Κρήτης, όπως είπατε, με την Περιφέρεια Κρήτης, τον Περιφερειακό Μηχανισμό Παρακολούθησης Αγοράς Εργασίας στην Κρήτη, το οποίο είναι ένα ερευνητικό έργο μεγάλης κλίμακος που έχει ξεκινήσει από το 2016. Έτσι μας δίνει τη δυνατότητα να δούμε και συγκριτικές τάσεις. Παρακολουθούμε συνολικά τάσεις και μετασχηματισμούς στην αγορά εργασίας, συμπεριλαμβανομένα τα τελευταία χρόνια και των επιπτώσεων της πανδημίας. Mm-hmm. Τα χαρακτηριστικά της είναι ότι τρέχουμε σε αιτήσια βάση έρευνα και στο ανθρώπινο δυναμικό και στις επιχειρήσεις και κάνουμε συσχετήσεις. Οπότε κάποιοι από τους πίνακες που θα δούμε παρέα και θα συζητήσουμε προκύπτουν και από τις δύο έρευνες, δηλαδή και στο ανθρώπινο δυναμικό, στο εργατικό δυναμικό και στις επιχειρήσεις. Και στο σημείο εδώ να ευχαριστήσω εκ μέρους όλης της ομάδας έργου, την Περιφέρεια και εντελώς ιδιαίτερα στον Περιφερειάρχη για τη στήριξη. Μάλιστα. Σε αυτό το ερευνητικό έργο. Λοιπόν, θα με επιτρέψετε, μιας και μιλάμε για τον τουρισμό, μιας και μιλάμε για αυτήν την πλευρά του τουρισμού, το πρόβλημα μεγάλο ή μικρό που αφορά με την έλλειψη του εργατικού δυναμικού, θα συνδεθούμε με το ξενοδοχείο Κάκτους στην Σταλίδα. Εκεί θα συναντήσουμε τη συνάδελφο την Αθηνά την Πατεράκη και μαζί της έχει τον πρόεδρο της Ένωσης Ξενοδόχων του Ηρακλείου και ιδιοκτήτη του συγκεκριμένου ξενοδοχείου. Καλησπέρα και στους δύο, Αθηνά. Καλησπέρα, καλησπέρα από την Σταλίδα. Όπως λοιπόν προείπατε, πολλά ξενοδοχεία έχουν ήδη ξεκινήσει και μάλιστα δυναμικά τη σεζόν και είναι ακόμα στην αναζήτηση εργαζομένων. Ο κύριος Χαλκιαδάκης είναι μαζί μας. Κύριε Χαλκιαδάκη, καλησπέρα και ευχαριστούμε πάρα πολύ για τη φιλοξενία. Υπάρχουν ακόμα προβλήματα. Ήδη το είχαμε αναφέρει αρχή της σεζόν και πριν ξεκινήσει η σεζόν ότι θα υπάρχουν ιδιαίτερα προβλήματα φέτος να βρουν τα ξενοδοχεία κόσμο να δουλέψουν. Υπάρχουν βέβαια σε ορισμένα πόστα, έχουμε ιδιαίτερα προβλήματα όπως είναι στο καθαριστικό προσωπικό, δηλαδή στις καμαριέρες και επίσης υπάρχουν και μεγάλα προβλήματα στα άτομα τα οποία σερβίρουν στα εστιατόρια, τα γκαρσόνια ας πούμε. Εκεί είναι τα μεγαλύτερα προβλήματα που αναζητούν τα ξενοδοχεία. Βέβαια, έχω μιλήσει αρκετές φορές και με τους κυρίους που έχετε στο πάνελ σας και με τον κύριο Κοκολάκη και με τον κύριο Βοριά και με τους
άλλους ξενοδόχους και έχω επίσης επιστήσει την προσοχή τους ότι πρέπει και εμείς σαν ξενοδόχοι να δώσουμε και μια αύξηση στο προσωπικό μας και από εκεί πέρα να έχουν καλές συνθήκες εργασίας. Δηλαδή είτε διαμονή που έχουν να είναι καλή διαμονή τους, είτε το φαγητό τους να είναι καλό και από εκεί πέρα θα δείτε ότι σιγά σιγά θα ξαναέχουμε πίσω τον κόσμο και θα έχουμε τις νορμάλ συνθήκες. Διότι πέρυσι και πρόπερσι υπήρχε το μεγάλο πρόβλημα της πανδημίας και υπήρχαν και εκείνα τα 534 ευρώ που έδινε το κράτος σε κάθε εργαζόμενο. Κύριε Χαλκιαδάκη, αυτά, λοιπόν, θέλω να σας ρωτήσω το εξής. Επειδή σας άκουσα και έχουμε μιλήσει και τηλεφωνικά αναφερόμενοι σε αυτό το θέμα το οποίο συζητάμε απόψε, σε μία περίοδο που υπάρχει μια τεράστια οικονομική κρίση στη σκιά ενός πολέμου και μιας ενεργειακής κρίσης που έχει ξεκινήσει. Νομίζω ότι η εργασία είναι αυτός ο σκοπός. Δηλαδή, αν κάποιος δεν δουλεύει, δεν μπορεί να επιβιώσει. Υπάρχει κάποια αιτία για το γεγονός ότι στη μέχρι χθες κρατεά τουριστική βιομηχανία της Κρήτης όσον αφορά το εργατικό δυναμικό, σήμερα υπάρχει έλλειψη αυτού? Κοιτάξτε, πολλοίς κόσμος έφυγε στο εξωτερικό, το ξέρουμε αυτό. Πολλοίς κόσμος έφυγε από τη δουλειά, σταμάτησε από τη δουλειά. Το 2019 δεν είχαμε τέτοια μεγάλα προβλήματα. Τα μεγάλα προβλήματα δημιουργήθηκαν με την πανδημία. Μην ξεχνάμε ότι είχαμε, όπως σας είπα πριν, ξεκίνησα να λέω, τα 534 που έδινε το κράτος και ορισμένοι άνθρωποι το εκμεταλλεύτηκαν αυτό. Δηλαδή έπαιρναν τα 534, έκαναν και 6-7 μεροκάματα μαύρα που λέμε και από εκεί και πέρα ζούσαν μια χαρά. Είχαν το 700-800 ευρώ και μπορούσαν να ζήσουν. Οπότε σου λέει, γιατί να πάω να δουλεύω όλο το μήνα σε ένα ξενοδοχείο και να κουράζομαι τόσο πολύ? Άρα ουσιαστικά και οι εργασιακές συνθήκες είναι αυτές που επηρεάζουν. Δηλαδή η κόπωση, ας πούμε, όση ώρα μιλάτε, έχουν έρθει ερωτήματα από τηλεθεατές που αναφέρονται ότι σε μια μικρή μερίδα ξενοδοχείων και στην Κρήτη υπάρχουν άνθρωποι που εργάζονται χωρίς ρεπό. Κοιτάξτε, αυτή τη στιγμή η Σύμβαση Εργασίας μας λέει ότι πρέπει το κάθε άτομο να έχει τουλάχιστον ένα ρεπό τη βδομάδα. Και πιστεύω ότι ο κάθε άνθρωπος το θέλει το ρεπό του. Οπότε πρέπει να το παίρνει το ρεπό του. Υπάρχουν βέβαια οι διευθυντικές θέσεις σε στελέχη, οι οποίες δεν έχουν ούτε ωράρια ούτε ρεπό. Σίγουρα αυτές είναι άλλες και άλλες συνθήκες εργασίες και δεν είναι και τόσο κουραστικές. Οι πολύ κουραστικές εργασίες, όπως ας πούμε, είναι της λάντζας, που υπάρχουν σίγουρα σε ξενοδοχεία, βρίσκομαι τέτοιες θέσεις που πάλι δεν έχουν ρεπό. Να πάνε οι ανθρώποι να το καταγγείλουν αυτό το πράγμα, αν δεν το έχουν επιλέξει οι ίδιοι βέβαια. Επειδή είστε ένας καλός επαγγελματίας στον χώρο του τουρισμού, ένας καλός επιχειρηματίας, αν σας ρωτήσω στα δικά σας ξενοδοχεία, πόσα περίπου είναι τα άτομα που θα ήταν απαραίτητα για να στελεχώσουν το εργατικό δυναμικό αυτήν τη σεζόν, που δόξα τω Θεώ έχει ξεκινήσει και με καλούς ιονούς σε αυτές τις συνθήκες τις οποίες ζούμε? Κοιτάξτε, εγώ αυτή τη στιγμή στα 5 ξενοδοχεία που έχω χρειάζομαι γύρω στα 400 άτομα προσωπικό. Δηλαδή 400 άνθρωποι θα μπορούσαν να έχουν δουλειά μόνο στις δικές σας επιχειρήσεις, σωστά? Ναι, σωστά. Αυτό σαν πρόεδρο της Ένωσης Ξενοδόχων εσάς προσωπικά δεν σας προβληματίζει? Δηλαδή το γεγονός ότι η τουριστική βιομηχανία, που είναι η βαριά μας βιομηχανία, έχει γίνει αντικείμενο απαξίωσης από τους εργαζόμενους. Δεν θέλουν να δουλέψουν σε αυτό το χώρο. Δεν σας προβληματίζει? Και πιστεύω ότι κάπου εκεί από πίσω κάτι υπάρχει που τους εμποδίζει να δουλέψουν. Κοιτάξτε, εγώ πιστεύω ότι, επειδή εγώ σας λέω αυτή τη στιγμή, θα σας μιλήσω και προσωπικά. Εγώ στα 400 άτομα αυτή τη στιγμή ζητάω ακόμα γύρω στα 5 με 10 άτομα, δεν ζητάω παραπάνω. Mm-hmm. Δηλαδή είμαι σχεδόν καλυμμένος και έχω καλυφθεί αρκετό καιρό. Συγγνώμη, γιατί εγώ το κατάλαβα λάθος. Νόμιζα ότι ζητούσατε 400 επιπλέον άτομα. 400 είναι το προσωπικό σας. Όχι, όλο το προσωπικό μου. 400, ωραία, να το διορθώσουμε, γιατί εγώ το κατανόησα λάθος. Εντάξει. Άρα 5 με 6 άτομα είναι αυτά που χρειάζεστε. Υπάρχει αντίστοιχο πρόβλημα ακόμα, και σε άλλες επιχειρήσεις, έτσι μεγαλύτερο? Υπάρχουν μεγαλύτερα προβλήματα, αλλά αυτή τη στιγμή, από ό,τι ξέρω, οι περισσότεροι ξενοδόχοι σιγά σιγά έχουν καλυφθεί.
είτε με άτομα από την άλλη Ελλάδα, είτε με άτομα από το εξωτερικό. Γιατί πήραν και μην ξεχνάτε ότι έχουμε πάρει και όλοι πήραν και αρκετούς από την Ουκρανία ανθρώπους. Mm-hmm. Εργαζόμενος στην Οπότε Ουκρανία. Έχει καλυφθεί κάποιο θέμα. Θέλω βέβαια να ρωτήσω το εξής. Μέσα σε αυτές τις συνθήκες, το γεγονός ότι κάποιοι εργαζόμενοι δεν επιθυμούν να εργαστούν στον τουρισμό, έχει παίξει ρόλο και μία άλλη μάστιγα για τον παγκόσμιο τουρισμό, δεν αφορά μόνο την Ελλάδα, που λέγεται μαύρη εργασία? Δεν κρύβομαστε πίσω από το δάχτυλο. Γνωρίζουμε ότι υπάρχει σίγουρα πληθώρα εργατικών χεριών που χαρακτηρίζονται φτηνά εργατικά χέρια. Σίγουρα έχει παίξει μεγάλο θέμα αυτό. Η μαύρη εργασία και πρέπει να παταχθεί και από τους συναδέλφους και από το ίδιο το προσωπικό. Σε περίπτωση που δουν ότι υπάρχει κάποιος ο οποίος δεν έχει χαρτιά, να πάνε το καταγγείλουν αυτό το πράγμα. Δεν δύναται να σκεφτούμε αυτή την εποχή ότι υπάρχουν άτομα χωρίς, να δουλεύουν χωρίς χαρτιά. Μάλιστα. Θέλω να ζητήσω ένα σχόλιο από τον... Αν και υπάρχουν πάντα. Θέλω να ζητήσω ένα σχόλιο, θα σας κρατήσω λίγο ακόμα ένα σχόλιο από τον πρόεδρο του Εργατικού Κέντρου, τον κύριο Βοριά. Η μαύρη εργασία παίζει καθοριστικό ρόλο σε αυτή την πραγματικότητα, κύριε Βοριά? Φυσικά και παίζει, γιατί δεν φαίνεται και πουθενά και δίνει μια διέξοδο κακή για εμάς. Γιατί πρέπει να καταλάβουν οι εργαζόμενοι ότι ειδικά το θέμα της ασφάλισης δεν έχει να κάνει με βιοποριστικά, έχει να κάνει με την ασφάλειά του σε περίπτωση εργατικού ατυχήματος και αργότερα σε θέματα της σύνταξης. Ωστόσο, θα ήθελα να επισημάνω, γιατί πραγματικά οι τοποθετήσεις του κυρίου Χαλκιαδάκη είναι πάρα πολύ σοβαρές. Θέλω να πω ότι υπάρχουν πολύ σοβαροί άνθρωποι επιχειρηματίες. Όταν εμείς αναφερόμαστε σε αυτή τη μερίδα, η οποία δεν τηρεί την νομοθεσία και δεν σέβεται το προσωπικό του. Είδατε τι είπε ο κ. Χαλκιαδάκης. Έχει σχεδόν καλύψει τις ανάγκες στο προσωπικό. Γιατί ένας καλός εργοδότης που σέβεται το προσωπικό του δεν έχει τόσα μεγάλα προβλήματα. Σίγουρα θα υπάρχουν και επαγγελματίες που σέβονται και έχουν κάποιες ανάγκες τώρα. Ωστόσο όμως είναι ένα διαχρονικό πρόβλημα που έχει στρέψει την πλάτη στους ανέργους σε αυτόν τον κλάδο και εδώ πέρα είμαστε όλοι μαζί να συνεργαστούμε όπως συνεργαζόμαστε χρόνια, γιατί υπάρχει μια συνεργασία με τον κύριο Χαλκιαδάκη, όπως είπε πολύ σωστά, να λύσουμε το πρόβλημα, mm-hmm. να το δούμε. Για μας υπάρχουν λύσεις, υπάρχουν σε εισαγωγικά εύκολες λύσεις να ξαναφέρουμε τον κόσμο στον χώρο του τουρισμού και να τον κρατήσουμε, τις οποίες θα τις καταθέσουμε και ο Νίκος, το ξέρει πολύ καλά ο συνάδελφος, ο πρόεδρος των ξενοδοχών υπαλλήλων. Υπάρχουν λύσεις, αρκεί να υπάρχει ένα σεβασμό στον εργαζόμενο, γιατί η εργασία είναι αφίνδρομη, κύριε Δασκαλάκη. Χρειάζεται επαγγελματισμό και από τους δύο, και από τον εργοδότη αλλά και από τον εργαζόμενο όταν κάνει τη δουλειά του. Καταρχήν να πω ότι όση ώρα μιλάμε και ευχαριστώ τους τηλεθεατές, έχω ήδη αρκετά μηνύματα και αρκετά ερωτήματα. Να ξαναδώσουμε τους τρόπους επικοινωνίας. Ώρα εχμής στην Crete TV, η ομάδα μας και η σελίδα μας στο Facebook, Δασκαλάκης Παπάκη CreteTV.gr, το mail της εκπομπής, και 2810-38000 στο τηλεφωνικό κέντρο. Κύριε Χαλκιαδάκη, έχω ερώτημα από τηλεθεατή που αναφέρεται στον πατέρα του, ο οποίος λέει δουλεύει σε γνωστό ξενοδοχείο στην Περιφερειακή Ενότητα του Ηρακλείου, παρετήθηκε ως αποθηκάριος, εργαζόταν σε γνωστό ξενοδοχείο, και του ζητούσαν να δουλεύει 7 μέρες χωρίς ρεπό, κάτω από συνθήκες εξαιρετικά δύσκολες, όπως να ξεφορτώνει φορτηγά και να μεταφέρει τρόφιμα και βαριά αντικείμενα. Αυτό είναι το πρώτο. Και επίσης ένα δεύτερο ερώτημα που ήρθε λίγο νωρίτερα έχει να κάνει με το γεγονός ότι η σεζόν έχει πλέον τόσο πολύ συρρυκνωθεί, άρα με 6 μισθούς ένας εργαζόμενος δεν μπορεί να επιβιώσει, και με τα ψίχουλα, λέει, που λαμβάνει από το Ταμείο Ανεργίας για 3 μήνες. Να ξεκινήσουμε με το πρώτο. Και βεβαίως τα υπόλοιπα μηνύματα αφορούν κυρίως το γεγονός ότι οι περισσότεροι, λέει, από τους συναδέλφους σας ζητούν να στελεχωθούν τα ξενοδοχεία με επιπλέον προσωπικό τους βασικούς μήνες της τουριστικής σεζόν, δηλαδή τον Ιούνιο, τον Ιούλιο και τον Αύγουστο. Κοιτάξτε, πιστεύω ότι οι περισσότεροι ξενοδόχοι, οι οποίοι έχουν σωστές μονάδες, δεν το ζητούν αυτό το πράγμα, διότι να ξέρετε ότι οι πληρώτες από τώρα, από το Μάιο, είναι πάρα πολύ ψηλές, οπότε δεν μπορούμε να δουλέψουμε με λιγότερο προσωπικό. Οπότε όταν, δεν μπορείς να χαλάσεις την επιχείρησή σου με λιγότερο προσωπικό, διότι δεν προσφέρεις τα σωστά πράγματα. Μπορεί δηλαδή αυτό να γίνει και αντικείμενο παραπώνων από έναν πελάτη όταν υπάρχει έλλειψη προσωπικού σε ένα ξενοδοχείο? Φυσικά, είναι ένα από τα μεγαλύτερα προβλήματα.
όταν δεν έχουμε τα σωστά άτομα στις σωστές θέσεις, σίγουρα χωλαίνει το όλο σύστημα, οπότε θα υπάρξουν προβλήματα από τους πελάτες. Κύριε Κοκολάκη, το άλλο θέμα τώρα που είπατε. Ναι, θα έρθω σε εσάς, κύριε Χαλιαδάκη, επειδή θέλω να συμπληρώσω ένα ερώτημα που έρχεται τώρα προς τον κύριο Κοκολάκη. Συνάδελφός σας, ξενοδοχειοπάλληλος, λέει ότι αυτός πιστεύει ότι περίπου 2.000 είναι τα κενά του εργατικού δυναμικού μόνο στο Ηράκλειο. Ακούστε, δεν μπορούμε να πούμε αυτή τη στιγμή πόσο αριθμητικά είναι οι άνθρωποι εκείνοι που υπολείπονται και να δουλέψουν στα ξενοδοχεία. Από εκεί και μετά πρέπει να αναφέρουμε και να πούμε τα κύρια αίτια που οδήγησαν σε αυτή την κατάσταση. Και τα κύρια αίτια αρχίζουν από παλιά. Από τις εποχές των μνημονίων, όταν εκεί οι μισθοί μειωθήκανε, ειδικά των νέων 20 και 30%, πολλοί νέοι άνθρωποι φύγανε στο εξωτερικό, αναζήτησαν σε άλλες χώρες εργασίας. Από εκεί λοιπόν αρχίζει αυτή η ιστορία με την έλλειψη εργατικού δυναμικού στα ξενοδοχεία. Από εκεί μετά πρέπει να αναφέρουμε τις συνθήκες που επικρατούν και θα τονίσω ότι δεν είναι όλοι οι επιχειρηματίες το ίδιο, το τονίζω. Βεβαίως. Εδώ θα πω ότι τα ξενοδοχεία μεν έχουν ανοίξει σταδιακά, αλλά αυτή τη στιγμή που μιλάμε, ένα 40% από ό,τι γνωρίζω έχει ανοίξει. Αυτό σημαίνει το ίδιο και με την απασχόληση. Ένα πάνω από 50% από τους εργαζόμενους αυτή τη στιγμή δεν έχουν πιάσει ακόμα δουλειά, που σημαίνει ότι θα πιάσουν δουλειά μετά τις 15 του Μάη. Ή υπάρχουν με πληρότητες χαμηλές, αλλά δεν υπάρχει και το απαιτούμενο προσωπικό που το σώστε να εργαστεί. Είναι και αυτό ένα σοβαρό πρόβλημα. Είναι πραγματικά, πριν λίγες μέρες έγινε έλεγχος από το Περιφερειακό Ελεκτικό Κέντρο Ασφαλισμένο, το ΠΕΚΑ, σε ξενοδοχειακές επιχειρήσεις. Εκεί λοιπόν βρήκαν ανασφάλιστη εργασία 9 εργαζομένων. Έτσι, λοιπόν, οι συνθήκες δεν είναι τόσο καλές και μιλάμε τώρα αυτή τη στιγμή γιατί δεν βρίσκουν προσωπικό. Λοιπόν, κύριε Χαλκιαδάκη, έχω και άλλα ερωτήματα. Ένα ερώτημα λέει ότι αυτή τη στιγμή στην αρχή λέει, τη σεζόν με τις χαμηλές πληρότητες, λέει εδώ ένας φίλος ξενοδοχοϋπάλληλος, αναγκάζεται πολλές φορές λέει, να δουλεύει μόνο 2 ή 3 φορές την εβδομάδα, με αποτέλεσμα ο επιχειρηματίας στη full season, Ιούλιο, Αύγουστο και Σεπτέμβριο, να του λέει έχεις πάρει τα ρεπό σου. Εντάξει, αυτό δεν είναι σωστό πάλι. Τώρα από εκεί πέρα, αν μπορεί, ο κάθε άνθρωπος χρειάζεται ένα ρεπό, σίγουρα τη βδομάδα. Δεν μπορεί να τον αναγκάζει να δουλεύει κάθε μέρα. Είναι μεγάλο το πρόβλημα αυτό. Όπως είπαμε πριν με το αποθηκάριο που είπατε, ότι ο αποθηκάριος αυτός λόγω του ότι έπρεπε να δουλεύει 7 μέρες την εβδομάδα, έφυγε από το ξενοδοχείο, να πάει να το καταγγείλει αυτό το πράγμα, γιατί σίγουρα δεν μπορεί κάποιος να δουλεύει τόσες 7 μέρες την εβδομάδα. Δεν γίνεται. Και επίσης, ότι πολλοί λέει, κάποιοι επιχειρηματίες δεν δίνουν, λέει, επιδόματα απόλυσης αλλά και άδειας. Είναι πραγματικά βροχή τα μηνύματα υπάρχουν που έρχονται. Υπάρχουν αυτά τα θέματα. Αυτά τα θέματα πρέπει να καταγγελθούν έτσι ώστε να μην γίνονται αυτά να μην έχουμε αυτά τα προβλήματα. Σας λέω, δεν είναι όλοι οι επιχειρηματίες το ίδιο. Βεβαίως. Υπάρχουν τα προβλήματα. Το είπα εξ αρχής. Μιλάμε για μία μειοψηφία, η πλειοψηφία. Αυτό μπορούν να το επιβεβαιώσουν και οι άνθρωποι από το εργατικό κέντρο, αλλά και οι ξενοδοχοϋπάλληλοι. Δεν είναι. Όμως αυτή η μειοψηφία πολλές φορές είναι αρκετή για να δημιουργήσει ένα πρόβλημα σε μία περίοδο που ο τουρισμός είναι απόλυτη ανάγκη για τη χώρα μας, που προσπαθεί να ανταποκριθεί σε αυτές τις δύσκολες συνθήκες της ενεργειακής κρίσης και μετά από 2 χρόνια μιας σκληρής πανδημίας. Αυτό πρέπει να το δουν και οι νέοι της Κρήτης και οι νέοι της Ελλάδος και να μπουν στον τουρισμό, να βγουν στελέχη καινούρια, γιατί τα χρειαζόμαστε, γιατί ο τουρισμός τα επόμενα 10 χρόνια θα πάρει τα πάνω του και προπαντός στην Κρήτη. Θα δείτε μια τουριστική ανάβαση της Κρήτης τεράστια. Οπότε χρειαζόμαστε άτομα, χρειαζόμαστε ανθρώπους που θέλουν να δουλέψουν και να πάει η Κρήτη μπροστά στον τουρισμό. Προσέξτε τώρα, είπατε για καταγγελία και αμέσως στη φράση αυτή μου ήρθε μήνυμα αν μπορεί αυτή, λέει, η καταγγελία να είναι ανώνυμη. Υπάρχει και ο φόβος. Κύριε Βοριά, μπορεί να είναι ανώνυμη αυτή η καταγγελία? Και αν είναι ανώνυμη, εσείς σαν εργατικό κέντρο τι μπορείτε να κάνετε? Φυσικά, εμείς έχουμε εφαρμόσει εδώ και χρόνια τη γραμμή ανώνυμων καταγγελιών, ειδικά για θέματα υγιεινής και ασφάλειας. Επίσης, για να μην στοχοποιείται ο εργαζόμενος και σε συνεργασία με το σωματείο, μπορεί να παίρνει σε αυτή τη γραμμή να δηλώνει την ανασφάλιστη εργασία, ειδικά στις μέρες στο ρεπό, που εμείς προγραμματίζουμε και πάμε έστω με τα λιγοστά ελεκτικά όργανα που υπάρχουν,
είτε το ΠΕΚΑ, να καταλάβετε, δύο συνεργεία είχε σε όλη την Κρήτη και τώρα καταργήθηκε το ένα και έχει μείνει μόλις ένα, είτε την υποστελεχωμένη επιθεώρηση με στοχευμένους ελέγχους και να διαπιστώνουμε ότι ο συγκεκριμένος εργαζόμενος δουλεύει εν μέρα ρεπό. Μην διστάζουν να παίρνουν έστω και ένα ανώνυμα, έτσι ώστε να προσπαθούμε κι εμείς να τους προστατέψουμε. Κύριε Χαλκιαδάκη, ένα τελευταίο ερώτημα από τηλεθεατή. Αν λέει κάποιος κάνει μια καταγγελία στην Ένωση Ξενοδόχων, σε εσάς ας πούμε σαν πρόεδρο, αυτή η καταγγελία μπορεί να φτάσει μέχρι το εργατικό κέντρο ή μπορεί η Ένωση Ξενοδόχων να λειτουργήσει διαμεσολαβητικά για να επιληθεί ένα πρόβλημα που μπορεί να αντιμετωπίζει ένας εργαζόμενος στην επιχείρηση ενός συναδέλφου σας? Σίγουρα, αλλά εμείς δεν είμαστε το εργατικό κέντρο. Συνεργαζόμαστε απόλυτα με το εργατικό κέντρο και έχουμε τις ίδιες απόψεις. Έτσι, οπότε είτε έρθει σε εμάς είτε πάει στο εργατικό κέντρο, το ίδιο κάνει. Μάλιστα. Κύριε Χαλκιαδάκη, δεν ξέρω αν η Αθηνά ή η Πατεράκη θέλει να σας μεταφέρει κάποιο ερώτημα. Επειδή έχω συνομιλήσει με πολύ κόσμο, κυρίως νέο κόσμο, και επειδή παρατηρείτε ότι κυρίως τα νέα παιδιά είναι αυτά που έχουν απομακρυνθεί, έχουν γυρίσει την πλάτη προς τα ξενοδοχεία. Εσείς σαν επιχειρηματίες, αυτό αποτυπώνεται στα βιογραφικά που λαμβάνετε? Είναι λιγότερα τα βιογραφικά που στέλνουν νέα παιδιά πλέον σε σχέση με παλιότερα? Κοιτάξτε, τα νέα παιδιά θέλουν όθηση και πρέπει να ξέρουν να δουλέψουν σωστά και πρέπει να πρώτα να τα αφήσουν οι γονείς τους να δουλέψουν και να μην είναι οι γονείς τους συνέχεια από πίσω τους, γιατί υπάρχει αυτό το πρόβλημα. Όταν έρχεται εργαζόμενος στη ρεσεψιόν σε μένα να πιάσει δουλειά και έρχεται με τον πατέρα του και ο μπαμπάς του απαντάει τις ερωτήσεις, είναι μεγάλο θέμα. Το παιδί δεν έχει βγει καν από το σπίτι του έξω και τον διευθύνει ο μπαμπάς του θα κάνει. Δείτε τώρα πώς, όταν υπάρχει διαδραστικότητα από τους τηλεθεατές, μπορούμε να δώσουμε και κάποιες απαντήσεις. Μου λέει εδώ ένας φίλος τηλεθεατής. Ένας λέει, λόγος για την έλλειψη προσωπικού είναι ότι πολλά άτομα πάνω από 18 ετών εγγράφονται σαν νέοι αγρότες ή κτηνοτρόφοι, τις πιο πολλές λέει φορές παράτυπα, χωρίς να πληρούν τις προϋποθέσεις ουσιαστικά, αλλά μόνο τυπικά, λαμβάνοντας έτσι 8 με 10 χιλιάδες ευρώ. Άρα αυτό τους καλύπτει την ανάγκη να μην εργαστούν. Δεν ξέρω αν θέλει κάποιος να το σχολιάσει από τον κύριο Κοκολάκη. Αυτό πιστεύω ότι είναι μεμονωμένες περιπτώσεις. Οι περισσότεροι πιστεύουμε ότι οι νέοι θέλουν να εργαστούν. Από εκεί και μετά όμως πρέπει να υπάρχουν κίνητρα και από την πολιτεία αλλά και από τους επιχειρηματίες. Όταν αναλογιστούμε ότι είμαστε εποχικοί εργαζόμενοι και δουλεύουμε 5 και 6 μήνες, δεν μπορούμε να ζήσουμε τις οικογένειές μας με 5-6 μισθούς. Όταν η πολιτεία σου δίνει 80 ημέρες ταμείο ανεργίας, τότε αναγκάζεται ο κάθε εργαζόμενος να φύγει από τον κλάδο αυτό, να πάει σε άλλους επαγγελματικούς χώρους να εργαστεί, που το ώστε να μπορεί να ζήσει την οικογένειά του. Άρα, εμείς λέμε ότι η πολιτεία πρέπει να πάρει μέτρα στήριξη σε αυτούς τους εργαζόμενους. Όπως λέμε, το ταμείο ανεργίας δεν είμαστε ζητιάνοι, αλλά όταν δεν έχουμε δουλειά, πρέπει η πολιτεία να σταθεί δίπλα μας. Mm-hmm. Να επανέλθει λοιπόν το Ταμείο Ανεργίας πριν μνημονίου εποχές, ανάλογα με την απασχόληση, να υπάρχουν και οι μέρες επιδότησης ανεργίας. Να επανέλθει η επαναφορά του ΕΦΑΠΑΚ στην 20ετία όπως ήταν τα προηγούμενα χρόνια. Αναβάθμιση των σχολών, τουριστικής εκπαίδευση.